Λέγε. Θέλω στον Άγγελο, τον οποίο πρέπει να κρατήσει σήμερα, αλλά δεν έκατσε. Είναι... Αυτό, ένα στο μία. Μην εντάξει, Άγγελε εσύ είσαι. Ο Άγγελες είσαι. Λοιπόν, φεύγω τώρα. Γεια σου, Άγγελε. Κάμερα. Κάμερα παρακαλώ. Κάμερα. Άντε κύριος. Αυτό είναι, κάμερα. Έλα, δώσ' του! You baby. Αε Μαριλού. Πάμε! Μπορείς ρε! Μαριλού, make us proud. Καλά ήταν και πέντε ξεχάσει όλα έτσι. Ναι. Τι 5-4 λες εδώ πέρα, τι να κάνω. I like it that the wind is going that way. Έλα. Μαριλού. Τώρα είναι. Πέντε. 4, 3, 2, 1, Go! Και με τα πόδια. παραλίγο να κουμπίσει.